ναυτικοί στα φορτηγά πάντα μια γάτα τρέφουν, που τη λατρεύουνε χωρίς να ξέρουν το γιατί. Κι άφησαν απ' τη βάρδια τους, σκολάνε κουρασμένοι, περηφανοί στα πόδια τους, θα τρέξει να τριφτεί. Τα βράδια όταν η θάλασσα χτυπάει τις λαμαρίνες και πολεμάει με δύναμη να σπάσει τα καρφιά, μέσα στις πλώρες στη βαριά, στη γη που βασανίζει, είναι για αυτούς σαν μια γλυκιά γυναικεία συντροφιά. Τις έχουν πάντα στο λαιμό μια μπακυρένια γύρα, για του σιδέρου την κακήν αρρώστια φυλακτό, χωρίς όμως αλίμονο ποτέ να κατορθώνουν, να την φυλάξουν απ' το μαύρο θάνατο μ' αυτό. Γιατί είναι τα άγρια μάτια της υγρά κι ηλεκτρισμένα, κι έτσι άθελα το σίδερο το μαύρο τα τραβά. Κι ουρλιάζοντας τρελαίνεται σε ένα σημείο κοιτώντας, φέρνοντας δάκρυα σκοτεινά στους ναύτες και κουβά. Λίγο πριν απ' το θάνατον από τους ναύτες ένας, αυτός όπου δε πράματα στη ζήση του φρικτά, χαϊδεύοντας την μια στιγμή στα μάτια την κοιτάζει, κι ύστερα μες στη θάλασσα την άγρια την πετά. Και τότε οι ναύτες που πολύ σπάνια λίγα η καρδιά τους, πάνε στην πλώρη να κρυφτούν με την καρδιά σφιχτή, γεμάτη μια παράξενη πικρή απολοδακόνη, σαν όταν χάνουνε θερμή γυναίκα αγαπητή.